Ζω ένα δράμα. Τρελό. Εγώ γι' αυτό θα πληρωθώ. Άξιο και στη Σαντορίνη. Ρόδο είμαστε. Δεν είχα μάθει κάτι για τη Ρόδο στον Ήπιο. Καλώς ήρθαμε. Είμαστε στην τέλεια Ρόδο. Δυνάμωσέ το μαέστρο. Λάβω σένα ερωτά μου. Τώρα σε αγαπάω. Ελληνάρα. Ήρθαμε για soundcheck. Μόλις τελειώσαμε το πρώτο live από το τριήμερο, τύπου πολύ εξαντλημένη. Ούψ, έκανα μία κουτσουκέλα. Εγώ τώρα πάω να τραγουδήσω στη Σπάρτη. Καλησπέρα. Τελειώσαμε το live στη Σπάρτη. Νομίζω ήμουνα αντάξιος Σπαρτιάτης. Τα μικράκια μου είχαν ντυθεί κιόλας. Έχει ανοίξει και τα παράθυρα. Είμαστε στον δρόμο και πηγαίνουμε στο live της Χαλκίδας και παίζουμε υπόστορ 5 κορίτσια. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Βρέχει, γίνατε καρδιά μου βρέχει. Είναι αντιμένη, σύμμορε, κοκκέλια. Αυτό ήταν λίγο από το τέλειο τρίμερο που είχαμε. Ρόδο, Σπάρτη και Χαλκίδα. Πέρασαν φανταστικά. Αυτά, σας αγαπώ πάρα πολύ. Τώρα, next stop, Τύρανα. Μουά.